Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Σοι ο Θεός, η ελπίσιμο, δόξα Σοι Παναγία Τριάς, δόξα Σοι Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος, και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε λάστητε τες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τες ανομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίες τας ασθενείας ημών. Ένικεν του όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου όσο εν ουρανού και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε εν Χριστώ το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Όσο αγαπητά τα σκηνώματά σου, Κύριε των δυνάμεων, επιποθεί και εκλείπει η ψυχή μου εις τα σαυλάς του Κυρίου. Η καρδία μου και η σάρξ μου ηγαλιάσαν το επιθεών ζώντα, και γάρ στρουθίων έβρενε αυτό οικίαν, και τριγών νοσιάν εαυτή ουθήσει τα νοσία εαυτής. Τα θυσιαστήριά σου, Κύριε των δυνάμεων, να βασιλεύσουν και ο Θεός μου. Μακάρι κατοικούνται σε το οίκο σου εις τους αιώνας των αιώνων, εν έσους είσαι. Μακάριος ανήρ ο εις την αντίληψη αυτό παρασού. Αναβάζεις εν την καρδία αυτού διέθετο, εις την κοιλάδα του κλαθμόνος, εις των τόπων ονέθετο. Και γαρ ευλογίας δώσει νομοθετών, πορεύσονται εκ δυνάμεως εις δύναμην, οφθήσεται ο Θεός των Θεών εν Σιών. Κύριε Θεός των δυνάμεων, εις άκουσον της προσευχής μου. Ενώτησε ο Θεός Ιακώβ. Υπερασπιστά ημών είδε ο Θεός και επίβλεψον εις το πρόσωπο του Χριστού σου. Ότι κρίσον ημέρα μία εν τες αυλές σου υπερχιλιάδας, εξελεξάμενη παραρρυπτήστε εν το οίκου του Θεού μου μάλλον, ή κείν με εν σκηνόμασιν αμαρτωλών, ότι έλεος και αλήθεια αγαπά Κύριος ο Θεός, χάριν και δόξαν δώσει, Κύριος ου στερήσει τα αγαθά της πορευουμένης εν ακακία. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, μακάριος άνθρωπος ο ελπίζων επί σε. Ευδόκησας, Κύριε, την υγιήν σου, απέστρεψας την εχμαλωσίαν Ιακώβ. Αφήκας τας ανομίας στο λαό σου, εκάλυψας πάσας τας αμαρτίας αυτών. Κατέπαυσας πάσαν την οργή σου, απέστρεψας από οργής θυμού σου. Επίστρεψον ημάς ο Θεός των σωτηρίων ημών και απόστρεψον των θυμών σου αφημών. Μη εις τους αιώνας οργιστής ημίν, ή διατενείς την οργή σου από γενεάς εις γενεάν. Ο Θεός ή επιστρέψας ζώσεις ημάς και ο λαός σου εμφραθήσεται επί σοι. Δείξον εμήν, Κύριε, το έλεος σου και το σωτήριόν σου δώης ημίν. Ακούσομαι τι λαλήσει εν εμή, Κύριος ο Θεός, ότι λαλήσει ειρήνην επί των λαών αυτού και επί τους οσίους αυτού και επί τους επιστρέφοντας καρδίαν επ' αυτών. Πλην εγγύς των φοβουμένων αυτών, το σωτήριον αυτού του κατασκηνώσου εδόξαν εν τη γη ημών. Έλεος και αλήθεια συνείδησαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλησαν. Αλήθεια εκ της γης ανέτειλε και δικαιοσύνη εκ του ουρανού διέκυψε. Και γάρ ο Κύριος δώσει χριστότητα και η γη μον δώσει των καρπών αυτής. Δικαιοσύνη ενώπιον αυτού προπορεύσεται και θύσει εισοδόντα διαβήματα αυτού. Κλείνον, Κύριε, τόσο και επάκουσόν μου ότι πτωχός και πένης ημί εγώ. Φύλαξον την ψυχήν μου ότι όσιος ημί. Σώσον τον δούνος ο Θεός μου τον ελπίζοντα επί σε. Ελέησον με, Κύριε, ότι προσέ και κράξουμε όλη την ημέραν. Έφερανον την ψυχήν του δούλος ότι προσέειρα την ψυχήν μου. Ότι σύ, Κύριε, Χριστός και επίοικης και πολυέλεος πάση της επικαλουμένησε. Ενώτισε, Κύριε, την προσευχή μου και πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψεώς μου και έκραξα προσέ ότι επίκουσάς μου.
Ουκ έστι νομιώσιον Θεής, Κύριε, και ουκ έστι κατά τα έργα σου. Πάντα τα έθνη όσα επίησας, ύξουσι και προσκυνήσουσιν ενώπιον σου, Κύριε, και δοξάσουσι το όνομά σου, ότι μέγας εσύ και ποιον θαυμάσια εσύ, Θεός μόνος. Οδήγησον με, Κύριε, εν διοδό σου και πορεύσουμε εν διαλυθία σου. Εμφρανθεί το η καρδία μου του φοβήστε το όνομά σου. Εξομολογήσω με εσύ, Κύριε ο Θεός μου, εν όλη καρδία μου, και δοξάσω το όνομά σου εις τον αιώνα, ότι το έλεος σου μέγα έπεμε και ερίσω την ψυχή μου εξάδου κατωτάτου. Ο Θεός παράνομοι επανέστησαν επεμέ και συναγωγή κρατεών εζήτησαν την ψυχή μου, και ου πρέθεν τόσο ενώπιον αυτών. Και εσύ, Κύριε ο Θεός μου, ικτήρμον και ελεήμων, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός. Επίβλεψον επεμέ και ελέησον με, δώσ' το κράτος σου το παιδί σου και σώσον τον ιόν της παιδίσκης σου. Ποιήσον με τεμού σημείων εις αγαθών και ιδέτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν, ότι εσύ, Κύριε, εβοήθησάς με και παρεκάλεσάς με. Ποιήσον με τεμού σημείων εις αγαθών και ιδέτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν, ότι εσύ, Κύριε, εβοήθησάς με και παρεκάλεσάς με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλουία, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλουία, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλουία, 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 δόξα σου ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο δι ημάς γεννηθείς εκ Παρθένου και Σταύρος ειν υπομείνας αγαθέ, ο θανάτω των θάνατων σκυλεύσας, και έγερσιν δείξας ως Θεός μη παρήδησους έπλασα στη χειρή σου. Δείξον την φιλανθρωπία σου ελεήμων, δέξε την τεκούσα σε Θεοτόκον, πρεσβεύουσαν υπερημών και σώσον σωτήριμων, λαών απεγνωσμένων. Μη δι παραδόεις ημάς εις τέλος δια το όνομά σου το Άγιον, και μη διασκεδάσεις την διαθήκη σου και μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών, δι Αβραάμ των ηγαπημένων υποσού, και δι Ισαάκ των δούλων σου και Ισραήλ των Άγιών σου. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε ελάστητε τες αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών. Ένε και εν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου όσο εν ουρανού και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βλέπων ο ληστής των αρχηγών της ζωής επί σταυρού κρεμάμενον, έλεγεν: Είμαι Θεός υπήρχε σαρκωθείς, ως συνημείς σταυρωθείς, ουκαν ο ήλιος τας ακτίνας εναπέκρυψεν, ουδέ η γης ιωμένη κειμένετο, άλλο πάντων ανεχόμενος μνήστητη μου, Κύριε, εν τη βασιλεία σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν μέσω δύο ληστών, ζυγός δικαιοσύνης ευρέθη ο σταυρός σου. Του μεν κατογωμένου εισάδειν το βάρη της βλασφημίας, του δε κουφισωμένου πτεσμάτων προς γνώσιν θεολογίας, Χριστέ ο Θεός, δόξα σοι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον αμνών και ποιμένα και σωτήρα του κόσμου, εν το σταυρό θεωρούσα είτε κούσα έλεγε δακρύωσα. Ο μεν κόσμος αγάλεται, δεχόμενος την λύτρωσιν, τα δε σπλάχνα μου φλέγονται, ορώσει σου την σταύρωσιν, ειν υπερπάντων υπομένης, ο Υιός και Θεός μου. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα, εν ουρανό και επί γης, προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύφλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτη,
τας εντεύξεις και ήθινον τη ζωήν ημών προς τας εντολάς σου, τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον, και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, είναι τη παρεμβολή αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομεν εις την ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Δέσποτα, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο μακροθυμήσας επί της ημών πλημελήμαση και άχρη της παρούσης ώρας αγαγών ημάς, εν ή επί τους οποίου ξύλο κρεμάμενος το ευγνώμων ηλιστή, την εις των παράδεισων οδοποιήσας είσοδον, και θανάτω των θάνατων όλες σας, η λάστητη και ημί της αμαρτωλής και αναξής δούλη σου, ημάρτωμεν γάρ και εινομήσαμεν και ούκες μεν άξια άρετα όματα ημών και βλέψε εις το ύψος του ουρανού, διότι κατελείπομεν την οδόν της δικαιοσύνης σου και επορεύθυμεν εν της θελήμαση των καρδιών ημών, αλικετεύομεν την συνανίκαστον αγαθότητα. Φύσε ημών, Κύριε, κατά το πλήθος του ελέου σου και σώσον ημάς δια το όνομα σου του Άγιον, ότι εξέλιπον εν ματαιότητη ημέρε ημών. Εξέλου ημάς της το αντικειμένο χειρός και άφεση μην τα αμαρτήματα και νέκρωσον τους αρχικών ημών φρόνημα. Ή των παλαιών αποθέμενοι άνθρωπον των νέων ενδυσσόμεθα και εσείς ίσομεν το ημετέρω δεσπότη και κηδεμόνι, και ούτω ότι εσείς ακολουθούντες προστάγμασιν, εις την αιώνιον ανάπαυσιν καταντήσομεν, ένθα πάντων εστιν εφρενουμένον κατοικία. Σιγαρή όντως αλήθινη ευφροσύνη και αγαλίαση των αγαπώντων σου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν σοι το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νίκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, ο εναγίης θαυμαστός Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των παμεγίστων ταξιαρχών Μιχαήλ και Γαβριήλ και πασών των επουρανίων θείων νοερών αήλων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.